Προϋπόθεση η αγάπη. Μονοπάτι η έκφραση. Εργαλείο η μέθοδος. Εγγύηση η γνώση. Στόχος το χαμόγελο του μαθητή. Η Ισιδώρα Μάλαμα δημιούργησε τη μέθοδο γνώσης, μια νέα ποιοτική πρόταση για την κατάκτηση των δεξιοτήτων του γλωσσικού μαθήματος που περιλαμβάνει όλη τη θεωρία σε 25 πίνακες, τύπους ερωτήσεων θεωρίας με μεθοδολογία απαντήσεων, εφαρμογές ασκήσεις εμπέδωσης αναφαινόμενο, κειμενικά σχήματα, μεθοδολογία σύνθεσης συνοπτικής απόδοσης και ερμηνευτικού σχολείου, παραγωγή λόγου, πώς αξιοποιώ σημεία του κειμένου, 600 ασκήσεις εμβάθυνσης, 35 κριτήρια της Τράπεζας Θεμάτων με πρόσθετα ερωτήματα. Εκδόσεις Χατζηθωμά. Είμαστε δίπλα σας.